Ξεκινάει λοιπόν το δεύτερο επεισόδιο και θα ταξιδέψουμε στην Άμφισσα. Πάνω από την Ιταία και σε ένα τεράστιο κάμπο γεμάτο με ελιές βρίσκεται η Άμφισσα. Μέρος του δελφικού τοπίου, ο ελαιώνας της Άμφισσας είναι ο μεγαλύτερος συνεχόμενος ελαιώνας της χώρας. Ξεκινάει από την Κομόπολη και φτάνει ως τον Κορινθιακό κόλπο. Είναι ο αρχαιότερος καταγεγραμμένος ελαιώνας της Ελλάδας και τόπος παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Αποτελείται από 1.200.000 ελαιόδεντρα, κάποια από τα οποία υπολογίζεται πως έχουν φυτευτεί πολλούς αιώνες πριν. Θα κάτσουμε σε μία από τις παλαιότερες ταβέρνες της, στην επάνω πλατεία, θα απολαύσουμε το ωραίο φαγητό, θα μιλήσουμε με τον ιδιοκτήτη της ταβέρνας και θα μάθουμε την ιστορία της. Θα επισκεφτούμε μια χαρακτηριστική καφετέρια, η οποία έχει μεγάλη ιστορία και κρύβει μέσα κινηματογραφικά πλάνα. Οι The Campers έχουν έρθει στην Άμφισσα για να απολαύσουν γεύσεις, χρώματα, ιδέες, ανθρώπους και το υπέροχο τοπίο της Ελλάδας μας. Όλη αυτή η πολυπλοκότητα θα συνδέσει την τέλεια εμπειρία για να μπορέσουμε να σας τη δώσουμε με αγάπη στις οθόνες σας. Καλώς ήρθατε στην Άμφισσα! Βρισκόμαστε στην Άμφισσα, ένα πραγματικά μαγικό μέρος που εδώ όλα κυλούνε λίγο πιο αργά. Πάμε να γνωρίσουμε τους κατοίκους της και να επισκεφτούμε ιστορικά μέρη. Ελάτε μαζί με τους The Campers για να περάσουμε υπέροχα και να μάθουμε πάρα πολλά πράγματα. Κυρία Μαρία, θέλω να μας πείτε για το μαγαζί το οποίο βλέπω ένα τιμοκατάλογο παλιό και λέει το 1959. Ναι, από τότε χρονολογείται το μαγαζί. Ήταν του Μιχαήλ Κουτσοχιώνη, ο οποίος είναι και παππούς του Λευτέρη. Και μετέπειτα το πήρε ο γιος, η κόρη και έφτασε στα χέρια του Λευτέρη, ας πούμε, το μαγαζί αυτό. Μιλάμε δηλαδή για ένα ιστορικό μαγαζί, ένα μαγαζί χρόνου. Πολλά χρόνια. Και υπάρχει και, έχουμε κρατήσει και την ταμπέλα του πάνω, που λέει Μιχαήλ Κουτσοχιώνη. Λοιπόν, οι Campers ήρθαν στο εστιατόριο του Λευτέρη. Καλώς ήρθατε. Που λέγεται Χαμούζας. Χαμούζας. Και είπαμε ότι είναι το παρατσούκλι του παππού σου. Του παππού. Που σήμερα μάθαμε κιόλας ότι σημαίνει μία ίνια. Έτσι. Από εσάς το έμαθα κι εγώ. Τέλεια. Θες να μας μιλήσεις λίγο για το μέρος, να μας πεις λίγα πράγματα για σένα? Εντάξει. Ήρεμα είμαστε. Χαλαρά. Δημόσιοι υπαλλήλους έχουν πολλούς. Αγρότες για τις ελιές έχουμε. Τέλεια. Εντάξει. Οικογενειακά. Οπότε χαρά. μια όμορφη και ήσυχη ζωή. Ήσυχα. Ναι. Πιστεύεις θα μπορούσες να ζήσεις στην Αθήνα? Έχω ζήσει, αλλά όχι, δεν θα μπορώ. Δεν αλλάζω, να δεν αλλάζω με τίποτα. Είναι πιο ήρεμα εδώ, Ναι, δεν είναι η πόλη μου, τέλος. Εδώ γεννήθηκα, εδώ θα πεθάνω. Οικογενειακή επιχείρηση είμαστε εδώ. 15 χρόνια έχουμε το μαγάζι. Στην Άμφισσα εδώ στην πόλη μας. Μια χαρά είμαστε. Ήσυχα είμαστε. Άγχος 0. Φαίνεται αυτό εξάλλου. Φαίνεται αυτό. Μην κοιτάς σε μένα, είναι και... Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Ήταν όλα υπέροχα. Το φαγητό ήταν υπέροχο. Πάλι, όποτε θέλετε. Εννοείται και θα ξανάρθουμε, να είσαι σίγουρος. Να είστε καλά. Να είσαι καλά κι εσύ. Ευχαριστούμε, τελώς. Στην Άμφισσα λοιπόν βρεθήκαμε στο ιστορικό μεγάλο καφενείο. Εκεί μιλήσαμε με τον ιδιοκτήτη πλέον, τον κύριο Παναγιώτη Ταλάντη, που μας εξήγησε την ιστορικότητα του καφενείου αυτού και γιατί μέσα του κρύβει ιστορικά πλάνα.
Το καφενείο αυτό έχει χαρακτηριστεί μνημείο πολιτιστικής κληρονομιάς και είναι το μοναδικό καφεθέατρο στην Ελλάδα που στην πολύχρονη ιστορία του έχει φιλοξενήσει αμέτρητους περιοδεύοντες θειάσους την εποχή των μπουλουκιών και όχι μόνο. Αντιπροσωπεύει ακόμα τις διάφορες οικονομικές και κοινωνικές μεταβολές και μεταλλάξεις της ελληνικής περιφέρειας κατά τη διάρκεια του 20ου αιώνα. Μαζί μου έχω τον Παναγιώτη, βρισκόμαστε στο ιστορικό καφενείο της Άμφισσας και είσαι ο ιδιοκτήτης του μαγαζιού, σωστά? Σωστά. Πες μας λίγα πράγματα που πρέπει να γνωρίζουμε για αυτόν τον ιστορικό χώρο. Λοιπόν, ξεκίνησε τη λειτουργία του το 1929 σαν καφέ θέατρο, σαν καφέ σαντάλ, δηλαδή ένας χώρος ο οποίος συνδύαζε και εστίαση και θέαμα. Άκμασε κατά την περίοδο του Μεσοπολέμου. Το κύριο γνώρισμά του ήταν ότι έρχονταν μπουλούκια, δηλαδή περιφερόμενη θίαση εδώ και έδιναν θεατρικές παραστάσεις. Που τα μπουλούκια ήταν οι πρόγονοι των διπεθά, των σημερινών διπεθά. Αυτό εκτίμησε ο κ. Αγγελόπουλος, ο σκηνοθέτης Αγγελόπουλος, και το 1974-75 νομίζω γύρισε την ταινία «Ο Θείασος» εδώ πέρα, μάλλον γύρισε κομμάτια του θεάσου της ταινίας, έχουν γυριστεί σε αυτό το χώρο, που θεωρείται μια από τις κορυφαίες ταινίες και του κινηματογράφου αλλά και του ίδιου του Αγγελόπουλου. Ουσιαστικά ήταν θεατρικές ομάδες τότε του περιθωρίου. Και ουσιαστικά εδώ πέρα ερχόντουσαν, ήταν η μεγαλύτερη θεατρική σκηνή εκτός Αθηνών, η μεγαλύτερη θεατρική σκηνή, και ερχόντουσαν εδώ πέρα και έδιναν παραστάσεις και τα βάρη κοιμούντουσαν εδώ πέρα. Πάνω στη θεατρική σκηνή έχουν παίξει επιβεβαιωμένα ο Πλέσας σε ηλικία 18 χρονών. Αυλονίτης, Φωτόπουλος, Κατράκης και όλοι αυτοί έχουν περάσει ιστορικά από εδώ. ονόματα. Ναι. Η Καλή Καλό, μία από τις μεγαλύτερες γυναίκες του θεάτρου, έχει υπογράψει πάνω στο σκηνή. Αυτά. Το 2017 αναλάβαμε το χώρο, τον ανακαινήσαμε, δώσαμε αυτή την πατίνα του Μεσοπολέμου, η οποία ήταν και ο χρόνος ο οποίος άκμασε, και λειτουργούμε ακόμα και σήμερα, κάνοντας παραστάσεις και θεατρικές και μουσικές και stand-up. Δηλαδή συνδυάζουμε συνδυάζουμε αυτό το πράγμα για το οποίο δημιουργήθηκε ο καφενές, δηλαδή και θέαμα και εστίαση μαζί. Και συνέχισε να το κάνεις γιατί έχεις έναν υπέροχο χώρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά. Μετά το υπέροχο φαγητό μας στην ταβέρνα του Λευτέρη και τις υπέροχες συζητήσεις που είχαμε με τον κύριο Ταλάντη στο παραδοσιακό καφενείο, ταξιδεύοντας στον χρόνο και στα ιστορικά πλάνα που έκρυβε, κάνουμε μια βόλτα στην πόλη να δούμε λίγο τα γραφικά σπίτια, τους υπέροχους δρόμους, τις πλατείες, τον κόσμο που κυκλοφορεί σε αυτές τις μικρές επαρχιακές πόλεις, και έτσι θα τελειώσει και το ταξίδι μας για μια ακόμα φορά. Το ταξίδι μας στην Άμφισσα έφτασε δυστυχώς στο τέλος του. Το μόνο που έχετε να κάνετε εσείς είναι like, follow και subscribe στο TikTok, στο YouTube και στο Instagram, και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο των Campers. Τα φιλιά μου!